Έχεις εδώ στο πιάτο, έχεις. Πάει εδώ στο πιάτο. Πάει. Πάει. Βάλει το στο στόμα σου. Δεν κουνάει και το χέρι της, Μάρκετ. Ωραίο. Το νησίο. Τα δύο πόδια συνάντησαν. Τη μανούλα δώσε. Για πά. Δώσε τη μανούλα, στη μανούλα δώσε. Δώσε και λίγο στη μανούλα. Θα ζηλέψει η μανούλα. Δώσε και λίγο. Πάντως. Για φάση. Για φαέ. Έλα ρε. Δεν θέλω άλλο. Εσύ τώρα, εσύ τώρα. Αηδία κάνει. Κάνει ρε. Εσύ τώρα. Δρομήλο, γύρνα να σε δει λίγο θείος έτσι. Σήκωσε το κεφάλι. Το μπιλίνο, άστο, το μπιλίνο. Για σήκωσε να δει τα μούτρα σου θείος. Πω, ζήσεις. Ναι, σίγουρα να το δούμε ολοκληρωμένο το έργο σου. Κοίτα. Βάλ' το μέσα με το χεράκι, βάλ' το μέσα. Και αυτό που κρέμεται. Έχει πιάσει μύτη του μάτια. Δεν μου τα καμίζει την κατσαρόλα. Κάτσε κάτω να χάσω. Όχι, όχι. Κάτσε κάτω, μη λερώσει. Για πες τι κάνεις. Πώς σε λένε. Το άλλο. Πώς. Τι. Κάνε και τα μούτρα. Κάνε και τα μαλάκια σου. Μπράβο. Και με τα δύο χέρια. Και με τα δύο χέρια. Με τα δύο χεράκια. Παιδιά, αυτά δεν θα βγουν. Με τα δύο χεράκια. Και το άλλο χεράκι. Πόσο παιδιά θα ξεράσω. Όχι, δεν το πάω. Όχι, ας δεν μπαμπάκι τα μαλάκια. Πονάει ο μπαμπάς, πονάει. Τη μανούλα κάνεις, τη μούρη. Φτάνει ρε και εσύ δεν πρέπει. Όχι, κατάδια μας. δεν θέλω μπαμπάς. Μπράβο. Κοίτα πώς Δώστε είσαι. σίγαρα μου κάτω.